Βρίσκομαι μόλις λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη και κάπου εδώ ξεκινάει μια νέα περιπέτεια. Μια περιπέτεια η οποία δεν έχει τίποτα προγραμματισμένο, γι' αυτό είναι και περιπέτεια και είμαι ενθουσιασμένος γι' αυτό, γιατί έχω πολύ καιρό να κάνω κάτι τέτοιο. Να ταξιδέψω χωρίς να έχω καθόλου πρόγραμμα. Δεν ξέρω που θα πάω, που θα μείνω, τι θα δω, τι θα κάνω, τίποτα. Θα τα αποφασίσω όλα στην πορεία. Το μόνο που ξέρω είναι ότι κατευθύνομαι προς τα πόδια της Χαλκιδικής. Για να δούμε που θα καταλήξω. Περίεργα ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια με πάρα πολύ κίνηση. Είναι αυτό το flyover της Θεσσαλονίκης που όλοι το συζητάνε και παίζει να είναι πρώτη φορά στη ζωή μου που βλέπω τόσο μεγάλη απόσταση κοκκινισμένη. Και αυτό που βλέπετε τώρα δεν είναι όλη η διαδρομή. Έχω περίπου ένα 20 λεπτό που είμαι έτσι. Μετά από αρκετή ώρα ξέμπλεξα από το ποτηλιάρισμα. Πρώτο σημείο που έχω βάλει για να πάω είναι η αρχή του πρώτου ποδιού. Σαν τη Χαλκιδική δεν έχει, λένε. Χαλκιδική ακούω τόσα χρόνια, αλλά Χαλκιδική δεν έχω δει. Η ώρα έχει περάσει, δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο μέχρι να νυχτώσει και πρέπει να βρω μέρος για να μείνω. Πρέπει να δοκιμάσω τη θέρμανση του αυτοκινήτου, γιατί έχω να τη δοκιμάσω αρκετούς μήνες και πρέπει να δω και τι θα φάω. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Το πιο σημαντικό είναι να βρω ένα μέρος για να μείνω. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω ιδέα που να πάω. Είμαι πάνω στον κεντρικό δρόμο από ό,τι βλέπω, αυτόν που φτάνει μέχρι αρκετά κάτω, ο οποίος καταλήγει σε ένα Lidl. Ίσως θα μπορούσα να οδηγήσω όλο αυτό το δρόμο ώστε να φτάσω πιο μέσα στο πόδι. Να πάω στο Lidl, να πάρω κάτι ίσως έτοιμο να φάω. Δεν έχω και νερό πόσιμο. Και μετά από εκεί να δω ποιο είναι το πιο κοντινό σημείο για να πάω κάπου να μείνω. Νομίζω είναι ένα καλό σχέδιο αυτό. Το Lidl είναι 10 λεπτά από εδώ. Μια χαρά. Πήρα πολλά πράγματα, πήρα και φαγητό και κάποια πράγματα όπως κάλτσες. Φαίνονται καλές, λέει ότι είναι θερμικές. Οπότε πήρα 2 ζευγάρια να τις έχω. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι δεν βρήκα μεγάλα νερά και τώρα πρέπει να βρω νερά. Είναι το μόνο πράγμα που έμεινε και μετά να βρω ένα μέρος για να μείνω. Κοιτάω εδώ στο Park for Night και βλέπω ότι στο Ποσίδι, το οποίο είναι γνωστό για το κάμπινγκ που γίνεται για τα πανεπιστήμια, κάτι τέτοιο, φαίνεται να έχει αρκετά μέρη και εδώ βλέπω ένα πολύ ωραίο μέρος με δέντρα, στο οποίο θα πάω. Προς τα εκεί θα πάω. Είναι 20 λεπτά από εδώ και ιδανικά στο δρόμο μου πρέπει να βρω και ένα mini market να πάρω νερά. Let's go! Το τοπίο έχει γίνει καλύτερο σε σχέση με την αρχή του ποδιού. Όσο μπαίνω πιο μέσα έχει περισσότερο πράσινο. Οδηγάω παράλληλα με τη θάλασσα και σε 10 λεπτά θα είμαι στο σημείο που έχω βάλει στο χάρτη. Ελπίζω πως θα είναι ό,τι χρειάζομαι για να μείνω σήμερα. Ήρθα ακριβώς δίπλα στο φάρο του Ποσειδίου. Είναι η ώρα που ο ήλιος πέφτει. Το μέρος που ήρθα έχει αρκετά βαν. Εδώ δίπλα έχει και ένα στίβο μάχης. Ίσως να πάω να το δω αύριο. Δεν είμαι ακριβώς δίπλα στη θάλασσα και το προτιμώ για να μην έχω full υγρασία. Νομίζω πως το μέρος είναι πολύ καλό. Πίσω μου έχω δέντρο και έχει αρκετά αυτοκινούμενα και βαν. Φαντάζομαι τι θα γίνεται το καλοκαίρι εδώ. Είμαι χαρούμενος γιατί βρήκα ωραίο μέρος. Όλα τέλεια. Αύριο λογικά θα πάω στο δεύτερο πόδι. Ίσως και όχι, δεν ξέρω. Το καλό είναι ότι δεν φαίνεται να έχει πολύ κρύο. Δεν νομίζω πως θα χρειαστεί καν να ανάψω θέρμανση. Είναι υπερβολικό. Οπότε δεν χρειάζεται να τη δοκιμάσω σήμερα. Ίσως την κάνω δοκιμή αύριο. Ελπίζω να μην μας κάνουν επίθεση στα σκυλιά. Κουνούπια βλέπω και δεν μου αρέσει. Και νομίζω πως είναι καλή στιγμή να τακτοποιήσω λίγο τα πράγματα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να ανάψω αντικουνουπικό. Θα βάλω ταμπλέτες για να μην μαζευτούν τα κουνούπια μέσα. Εδώ τώρα θέλω να σας δείξω τι πήρα πριν τα τακτοποιήσω. Πήρα μπανάνες, το αγαπημένο μου φρούτο, το οποίο τρώγεται ανά πάσα στιγμή. 2 τσουρεκάκια, ένα τόνο καπνιστό και μακαρόνια, τα οποία μπορώ να τα συνδυάσω αύριο ή μεθαύριο ή οποιαδήποτε στιγμή. 6 αυγά και είχε μαγειρευτά φαγητά. Οπότε πήρα εδώ πέρα ένα γιουβέτσι, κρυθαράκι, με μοσχάρι δηλαδή, το οποίο θα το ζεστάνω τώρα να το φάω. Πήρα ένα κομμάτι ψωμί για το φαγητό και πήρα και ένα cheesecake, το οποίο το ζήλεψα για μετά. Ας βάλω αυτά μέσα στο ψυγείο όμως. Πιστεύω πως είναι καλή στιγμή να τακτοποιήσω λίγο εδώ τα πράγματα που πήρα μαζί. Το χειμώνα χρειάζεσαι περισσότερα πράγματα στο ταξίδι, περισσότερα σκεπάσματα. Όμως μου αρέσει γιατί δεν ζεσθαίνομαι. Ειδικά αυτός ο καιρός είναι για μένα ο ιδανικός. Είναι απίστευτο το τι χώρους έχει αυτό το βαν. Εδώ μπορώ να βάλω το μπουφάν, το οποίο τώρα δεν θα το χρειαστώ. Για να μην το έχω για μετά, θα βάλω και αυτά. Κανονικά αυτά τα βάζουν με
με βεντούζες στα παράθυρα, αλλά με αυτόν τον τρόπο δεν αφήνει σημάδια στο τζάμι, γι' αυτό το έκανα έτσι. Και έτοιμη η μπροστά μεριά, έχει κλείσει. Πίσω έχω παντού κουρτίνες, οπότε τις κλείνω όποτε θέλω από μέσα. Τέρμα το τζιν και τα παπούτσια, φόρμα και κρόξ. Για να δούμε τι λέει το γιουβέτσι από τα Lidl. Μυρίζει πολύ ωραία και λέω να το ζεστάνω λίγο. Θα προσθέσω πολύ λίγο νερό. Πολύ καλύτερο αυτό το μάτι από το άλλο το γκαζάκι, το οποίο και δεν ήταν σταθερό πάνω το τηγάνι και το κατσαρολάκι και ήταν πολύ ψηλά και δεν μπορούσα να βλέπω. Αυτό που θέλω να πω για τα ψώνια που έκανα σήμερα από το σούπερ μάρκετ είναι ότι είμαι από τους ανθρώπους που όταν πάνε στο σούπερ μάρκετ λένε ας πάρω και αυτό το χρειάζομαι και εκείνο το χρειάζομαι και καταλήγω να πηγαίνω να πάρω δύο πράγματα και να παίρνω πολλά. Όμως όταν ταξιδεύεις με το van, κοιτάς να πάρεις πραγματικά ό,τι χρειάζεσαι. Κυρίως για να μην σου πιάνουν το χώρο, αλλά και για να μην χαλάσουν. Το φαγητό μύρισε πολύ ωραία. Νομίζω είναι ώρα του φαγητού. Βάλω και λίγο πιπέρι για λίγο έξτρα γεύση. Η ώρα της δοκιμής. Αν και το κρυθαράκι είναι πραγματικά πολύ καλό, το μοσχάρι όμως είναι λίγο λάστιχο. Οπότε τελική βαθμολογία θα βάλω ένα 6,5. Αν το μοσχάρι ήταν καλό, άνετα θα πήγαινε στο 8,5. Η ώρα είναι 7 παρα 10 και έξω είναι λες και είναι μεσάνυχτα. Φωτίζει και ο φάρος γύρω-γύρω και είναι λες και έχουν έρθει και κάποιον ψάχνουν. Είναι λίγο creepy, να πω την αλήθεια. Το cheesecake καλό σχετικά, όχι και το καλύτερο που έχω φάει, αλλά τρώγεται. Είναι η ώρα που ο ήλιος βγαίνει, κοιμήθηκα πάρα πολύ καλά. Η θερμοκρασία έπεσε το ελάχιστο μέχρι 17 βαθμούς, δεν χρειαζόταν θέρμανση. Μόνο με αυτή την κουβέρτα και ήμουν μια χαρά, δεν χρειάστηκε καν να ανοίξω το sleeping bag. Θα μαζέψω λίγο, βασικά δεν έχω και κάτι να μαζέψω, είναι όλα έτοιμα. Θα πληθώ λίγο, θα πλύνω τα δόντια μου, θα κάνω ένα καφέ, να φάω κάτι και θέλω να πάω να δω αυτό το στίβο μάχης που έχει εδώ. Από τον drone είδα ότι ένα αυτοκινούμενο πολύ διαστημικό είναι τελείως μπροστά στο ακροτήρι. Εγώ δεν μπορώ να πάω εκεί. Εκεί πας μόνο με έχεις 4x4 και δυνατό 4x4. Η μέρα φαίνεται ότι θα είναι πολύ ωραία και σήμερα. Ο ήλιος ξεκίνησε να βγαίνει. Τελικά δεν βγήκε ακριβώς από εκεί που νόμιζα. Βγαίνει από εδώ και χτυπάει μέσα στο van. Αλλά δεν πειράζει, καλό είναι αυτό. Πάντως κοιμήθηκα πολύ καλά. Όλα τακτοποιημένα, όλα όπως πρέπει. Είναι ώρα για καφέ. Η καλύτερη ώρα της ημέρας το πρωί. Έχω και εσπρέσο και ταχίνι με κακάο για να φάω. Για να κάνουμε όμως καφέ, πρώτα πρέπει να βράσω λίγο νερό. Πάντως δεν το περίμενα πως θα έχει τόσο καλή θερμοκρασία τη νύχτα. Έχει να κάνει βέβαια και η υγρασία. Έχει υγρασία, αλλά όχι υπερβολική, αυτό που την αισθάνεσαι και είναι full άσχημο, full άβολο. Έχει υγρασία που παλεύεται. Γι' αυτό δεν ήθελα να πάω και τέρμα δίπλα στη θάλασσα. Καλή η θάλασσα, αλλά έχει υγρασία. Εδώ θα το βγάλω τον εσπρέσο και ο καφές μου είναι έτοιμος. Και δείτε καφέ. Δεν θα κάτσω πάρα πολύ ώρα εδώ. Θέλω να υπολογίζω ότι σε καμιά ώρα θα έχω φύγει. Η ώρα είναι 8 ακριβώς. Κατά τις 9 λέω να έχω φύγει από εδώ. Να πάω σε κανένα δυο μέρη που είδα χθες στο χάρτη που ίσως έχουν λίγο ενδιαφέρον. Και να δω, να αποφασίσω αν τελικά θα πάω και στο δεύτερο πόδι. Ή αν θα πάω πιο βαθιά στο πρώτο. Δεν ξέρω. Είναι μια απόφαση που δεν την έχω πάρει ακόμα. Μιας και έχει και καλό καιρό, λέω να κάνω και ένα ντουζάκι πριν φύγω. Γιατί μετά θα είμαι λογικά την υπόλοιπη μέρα στο δρόμο. Για να δούμε σε τι θερμοκρασία είναι και το νερό. Γιατί καλά έχει ήλιο, αλλά άμα το νερό είναι παγωμένο. Βέβαια, εγώ κάνω παγωμένα μπάνια, μου αρέσουν, οπότε δεν έχω θέμα. Ήταν κρύο, αλλά απολαυστικότατο. Είμαι έτοιμος για να φύγω, αλλά πρώτα θέλω να φάω λίγο, ίσα-ίσα έτσι κάτι. Δεν έχω μαζί μου δυστυχώς κάτι καλύτερο για να φάω. Έχω μέλι όμως και λίγο ταχίνι με κακάο. Περιμένω εδώ και πόση ώρα να έρθει το μεγάλο το αυτοκινούμενο που ήταν μπροστά στο ακροτήριο για να το δείτε. Αλλά από ό,τι κατάλαβα έχει κολλήσει μέσα στην άμμο. Μέχρι και αυτό που είναι πολύ μεγάλο, σίγουρα 4x4, σίγουρα ισχυρό. Κόλλησε. Έτσι είναι όμως αυτά τα ταξίδια. Περιπέτεια. Αν και είμαι έτοιμος να φύγω, θέλω να δω λίγο εδώ πέρα το μέρος. Εδώ έχει πάρα πολλές βρύσες. Εδώ έχει απλόστρα για να απλώνεις τα ρούχα σου. Καλό μέρος για να έρθεις να μείνεις με βαν και αυτοκινούμενα. Σου δίνει πολλές επιλογές. Και εδώ φαίνεται να έχει στίβο μάχης. Τον οποίο με την ευκαιρία να κάνω και λίγο γυμναστική. Να ξυπνήσει λίγο το σώμα. Εδώ λογικά ανεβαίνεις. Ελπίζω να κρατάει και να μην σκοτωθώ. Ανεβαίνεις
ανεβαίνεις, φτάνεις τέρμα πάνω. Κάπου εδώ θέλω να σας πω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Από αυτά εμπνεύστηκε και το Survivor. Για να δούμε και πιο μέσα τα υπόλοιπα. Έχει κι άλλα. Εδώ έχει σειρματοπλέγματα για να τα περνάς με έρπιση λογικά. Αυτά πας από το ένα στο άλλο. Αυτό δεν ξέρω. Μάλλον το περνάς από πάνω. Είναι αρκετά ψηλό από την αλήθεια. Εδώ βλέπω έχει δοκό ισορροπίας, μάλλον, τον οποίο λογικά θα πρέπει να τον περνάς τρέχοντας. Αυτό συνήθως το κάνεις με μία σειρά, δηλαδή από κάπου ξεκινάς και κάπου καταλήγεις και πρέπει να κάνεις ένα καλό χρόνο. Ωραίος ο φάρος. Εδώ κάτω έχει και ένα μικρό σπιτάκι, λογικά του φαροφύλακα, που θα έμενε παλιά, γιατί τώρα δεν νομίζω. Πολύ ωραίο σπιτάκι πάντως. Τραπέζι εδώ, barbecue και εδώ βρήκαμε και πληροφορίες. Λειτουργήσε για πρώτη φορά το 1864 με πηγή ενέργεια στο πετρέλαιο, όταν η περιοχή ήταν υπό την κατοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αφού μάθαμε και λίγες πληροφορίες για το φάρο, πάω πίσω στο αυτοκίνητο. Εφόσον τα έχω όλα έτοιμα, ένα πράγμα μου μένει, να κάνω και ένα καφέ για το δρόμο και έφυγα. Πολύ ωραίο μέρος, αλλά είναι ώρα να συνεχίσω. Ελπίζω να βρω ένα εξίσου ωραίο μέρος και για το επόμενο βράδυ, το οποίο μάλλον θα είναι και το τελευταίο εδώ στη Χαλκιδική, γιατί μετά πρέπει να γυρίσω προς Θεσσαλονίκη που έχω κάποιες δουλειές να κάνω. Και τώρα σκέφτομαι να πάω προς μια λίμνη την οποία είδα ότι έχει χελώνες. Και δεν γίνεται να μην πάει η χελώνα να συναντήσει τις χελώνες, το σόι της, αν είναι εκεί. Πολύ πράσινο, όμορφα τοπία στο πρώτο πόδι της Χαλκιδικής προς το παρόν και ήρεμα όπως το υπολόγιζα και όπως το ήθελα. Φαντάζομαι πως καλοκαίρι θα έχει κόσμο, τώρα είναι αρκετά ερημικά θα έλεγα και είναι αυτό που ήθελα εγώ, να αποφύγω τον πολύ τουρισμό. Στην ουσία το μόνο που έχω συναντήσει είναι μερικούς ντόπιους και μερικά αυτοκινούμενα και βαν. Δεν έχω συναντήσει έτσι τουρίστες. Δεν υπάρχει λόγος να είναι κιόλας εδώ τέτοιο καιρό. Σήμερα έχει περισσότερη δροσιά έξω, παρόλο που είναι πρωί και ο ήλιος καίει και εγώ κατευθύνομαι προς τη λίμνη για να βρω τις χελώνες. Μετά έχω άλλο ένα σημείο στο οποίο θέλω να πάω εδώ στο πρώτο πόδι και μετά λέω να φύγω για το δεύτερο, για να μείνω εκεί σήμερα. Φωτοβολταϊκά πάρκα βλέπω έχουν ξεκινήσει να βάζουν και εδώ, κάτι που προσωπικά δεν μου αρέσει. Θα έβγαζε ένα νόημα αν με τα φωτοβολταϊκά πάρκα και τις ανεμογεννήτριες βλέπαμε και το ρεύμα να γίνεται πιο φθηνό στην Ελλάδα. Αλλά βλέπουμε να γίνεται πιο ακριβό. Πώς εξηγείται αυτό? Πού πάει όλο αυτό το ρεύμα? Μόνο έξω? Νομίζω στην Ελλάδα δεν θα έπρεπε να πληρώνουμε καν ρεύμα με τόσο ήλιο που έχουμε. Από ό,τι φαίνεται είναι χωματόδρομος μέχρι τη λίμνη, η οποία λέγεται Μαυρόμπαρα. Θα ξεκινήσω να πηγαίνω, αν δω ότι γίνεται πολύ χειρότερος θα γυρίσω. Πολύ πράσινο πάντως, κάτι που δεν το περίμενα να πω την αλήθεια. Δεν έχω ξαναέρθει στη Χαλκιδική, δεν είχα ιδέα πώς θα είναι και είναι αυτό που με ενθουσιάζει τα ταξίδια. Να πηγαίνω σε μέρη που δεν έχω ξαναπάει, να τα εξερευνώ, να τα καταγράφω με την κάμερα για να τα βλέπετε και εσείς αλλά και εγώ μετά από χρόνια. Εδώ φαίνεται να έχει μια πολύ απότομη ανηφόρα. Ελπίζω πως θα πάνε όλα καλά. Θέλω άλλα 700 μέτρα. Φαίνεται να είναι αρκετά απότομη αυτή η ανηφόρα. Πάμε χελώνα, πρέπει να βρεις το σόι σου. Για να δούμε τι θα δούμε στη Μαυρόμπαρα. Ελπίζω να έχει χελώνες και να μην έκανα χωρίς λόγο όλο αυτό το δρόμο. Μαύρο. Ίσον το μαύρο και σκοτεινό χρώμα που παίρνει το νερό από τις σκιές στην επιφάνεια της λίμνης. Μπάρα, το μέρος που είναι γεμάτο με νερό. Μαυρόμπαρα. Είναι μια πολύ μικρή λιμνούλα από ό,τι φαίνεται. Στην οποία λένε ότι έχει χελώνες, αλλά εγώ χελώνες δεν βλέπω. Μάλλον έχουν κρυφτεί, έπεσαν σε χειμερή ανάρκη, δεν ξέρω. Ίσως άμα έρθει το καλοκαίρι να έχει πολλές. Τώρα που ήρθα εγώ πάντως δεν βλέπω να έχει και πάρα πολλές στην επιφάνεια. Κι όμως εκεί πέρα βλέπω να έχει κάποιες. Κάθονται στα καλάμια κολλημένες. Μία κολυμπάει εκεί. Από ό,τι φαίνεται έχουν σκαρφαλώσει εκεί απέναντι στα καλάμια και δεν κολυμπάνε και πολύ. Μάλλον κρυώνουν. Πάω πίσω στη χελώνα, γιατί αυτές οι χελώνες δεν είναι και πολύ κοντά, δεν μπορώ να τις δω. Τις είδα μόνο από μακριά. Πιστεύω πως τέτοια εποχή δεν αξίζει να έρθεις σίγουρα, γιατί δεν μπορείς να δεις κάτι πέρα από μια λίμνη μέσα στο πουθενά. Ωραίο μέρος, εύκολος χωματόδρομος, αλλά δεν βλέπεις τις χελώνες. Πάντως είναι πολύ ήσυχα. Καλοκαίρι φαντάζομαι ότι θα έρχεται ίσως αρκετός κόσμος. Ενώ κατευθύνομαι για το δεύτερο πόδι, μόλις χτύπησε επίγουσα ειδοποίηση στο κινητό μου και λέει να απομακρυνθώ γιατί έχει πυρκαγιά